είναι αυτό. Το άλλο. Ποιο άλλο? Το πρώτο. Δεν το έχει βρει ακόμα το πρώτο καλά, δεν το έχει βρει. Πιάσω μονικό. Ναι, Το βρούμε. Αυτές οι σχολείες δεν σας αρέσουν. Είναι πολύ χαρούμενες. εντάξει, αλλά συνέχεια αυτό θα κάνει. Όχι. Είναι χαρούμενες, έλα. Θέλουμε κλαψιμούνικες. Ρίξτε το. Πιο κοντά στο ένα. Ναι, πιο... Πώς μπορούμε να το πάμε, έχεις καμία ιδέα? Ρίξε μια Καλό κόμμα. αυτό, καλό αυτό. Νίκο, καλό αυτό. Δεν έψαξε να βρει δεύτερη ζωή. Πάτησε κόντρα στα στοιχεία της φύσης. Ένα είδος επανάστασης στο καταρακωμένο εγώ του. Αντλούσε ενέργεια